So, welcome here everybody to our special seminar today, How to Become a Manager. Καλώς ήρθατε όλοι στη σημερινή μας παρουσίαση που θα εξηγήσουμε πώς θα γίνετε manager. When we are talking about business, when we are talking about registering people, I guess we all agree that we are just talking about this little bad boy here, X39. Όταν μιλούμε για επιχείρηση, όταν μιλούμε για γραφή συνεργατών, μιλούμε όλοι για αυτό το άταχτο παιδάκι είναι εδώ, το έμπλαστρον X39. X39 propelled the company in the last 3 years from 20 million to 600 million and even more this year. Αυτή η μικρή πάτσα ανέβασε την εταιρεία μας τα περασμένα χρόνια σαν προπέλα από το 2020 που έκλεινε με 20.000 εκατομμύρια, το 2024 ήδη έχει κλείσει με 600 εκατομμύρια τζίρο. And when we talk about becoming a brand partner, we have 3 options. Και όταν μιλάμε για το πώς θα γίνεις συνεργάτης στην εταιρεία μας, έχουμε 3 επιλογές. We have the core pack. Έχουμε το πρώτο πακέτο, το οποίο ονομάζεται Core, which has 3 sleeves, 3 packages, which each 30 page. Έχει μέσα 3 φακέλους, οι οποίοι περιλαμβάνουν 30 patches ο καθένας. So it's good for 3 months or equal 90 days. Έτσι είναι καλό για 3 μήνες ή για 90 μέρες. This is for people who really don't want to recommend the business, who want to use the products for themselves, and they are not interested in any kind of business activities. Αυτό είναι πραγματικά για άτομα που θέλουν να χρησιμοποιήσουν το προϊόν και δεν θέλουν να κάνουν μεγάλα πράγματα και μεγάλες επιχειρήσεις. Okay. I don't hear anything. Are you there? I already translate, Uli. Okay. So the 2 other packages, advanced and premium, these are for business builder. Έχουμε ακόμα 2 επιλογές, το advanced και το premium, που είναι πραγματικά για άτομα που θέλουν να δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση. The advanced pack is for those who want to try and to play a little bit. Το advanced είναι για τα άτομα τα οποία θέλουν και να δοκιμάσουν, αλλά και να δώσουν από εδώ και από εκεί. And the premium is for the serious people who really want to make full power from the beginning in order to rocketeer through the ranks up to the top. Και το premium είναι για τα άτομα που πραγματικά είναι πολύ σοβαρά και θέλουν να κάνουν μεγάλα πράγματα, να γίνουν πρωταθλητές σε αυτήν την επιχείρηση. Why do you need 20 sleeves? Για ποιο λόγο χρειάζεστε 30 φακέλους με X39? The magic word is speed. Η μαγική λέξη είναι ταχύτητα. Motivation, excitement has always to do with speed. Η επιτυχία, η δράση έχει πάντα να κάνει με την ταχύτητα. And now imagine you make the best business presentation in your life. People are excited. They want to try the products. They want to start immediately. Και τώρα φανταστείτε να είσαστε ενθουσιασμένοι, να έχετε κάνει την καλύτερη παρουσίαση της ζωής σας. Οι άνθρωποι να είναι ενθουσιασμένοι και να θέλουν να δοκιμάσουν κατευθείαν τις patches αυτές. And then they have to wait 5 to 7 days till the package arrives from their first order. Και μετά πρέπει να περιμένουν από 5 μέχρι 7 μέρες μέχρι να έρθουν τα προϊόντα τους. Bye bye excitement. Bye bye ενθουσιασμέ. In order to avoid it, you have to give them 3 or maybe even 4 of these packages that they can start to use them for themselves and give them to friends and families. Για να μην υπάρχει αυτή η καθυστέρηση και αυτή η απογοήτευση, πρέπει να δώσετε εσείς 3-4 πακέτα για να ξεκινήσουν οι ίδιοι και να δώσουν στην οικογένειά τους. And when their package arrives after almost a week, they will give it back to you, so you get your patches back and you can give it to other people.
και όταν η παραγγελία τους θα έρθει μετά από 5 μέρες, θα δώσουν τα 3-4 πακέτα που τους δώσατε πίσω σε εσάς και έτσι εσείς θα μπορείτε να δώσετε ξανά σε άλλους ανθρώπους. This is why we recommend the premium, and this is why we said you need at least this 20 sleeves. Αυτός είναι ο λόγος που συστήνουμε το premium πακέτο και αυτός είναι ο λόγος που χρειάζεται να το πάρει κάποιος συνεργάτης. And yes, not everybody is in the position that he can afford 1,600 plus VAT. Και φυσικά, ναι, καταλαβαίνουμε ότι όλοι δεν έχουν την οικονομική ευκαιρία να δώσουν αυτόν το ποσό. But you never know what is about the person. Μα ποτέ δεν ξέρετε τι συμβαίνει με αυτόν το άτομο. Never judge somebody and say, I know him, he will not make it, maybe he will start with the core, and that will be a big mistake. Ποτέ μην κρίνετε εσείς αν ο υποψήφιος συνεργάτης σας θα μπορεί να πάρει το premium ή να πείτε αυτός μόνο να πάρει το core, πιστεύω δεν θα έχει λεφτά και πλά πλά πλά. You will see, when you recommend it from the bottom of your heart, with full of power and with full of your honesty, that the premium is really the best. You will see that people will start with the premium. Αν το κάνετε αυτό θα είναι μεγάλο λάθος. Και αν όμως εσείς πάτε και το συστήσετε από τα βάθη της καρδιάς σας με πλήρη ενθουσιασμό και πλήρη αξιοπιστία και να επιβεβαιώσετε στο άτομο αυτόν ότι πραγματικά αυτό το πακέτο είναι κατάλληλο για τον ίδιο και αυτό θα τον βοηθήσει και θα είναι για καλόν του και αυτό να φαίνεται στο πρόσωπο σας, τότε σίγουρα ο άνθρωπος αυτός θα το παραγγείλει. And when you want to increase your convincing power, you have to have this premium by yourself. With this premium, you will convince more easier and more people. Και όταν αυτόν, για να μπορέσεις να το κάνεις τέλος πάντων, συγγνώμη, και να το νιώθεις όπως το νιώθω εγώ, πρέπει να έχεις αυτόν το πακέτο ήδη αγοράσει εσύ, για να μπορείς να το μεταδώσεις. And beside other advantages, you have the lowest price here for one X39 pack with just 83 euro. Και πίσω από πολλά άλλα πλεονεκτήματα, για να είμαστε ειλικρινείς εδώ, παίρνεις τη χαμηλότερη τιμή για ένα φάκελο με X39 από οποιοδήποτε άλλο πακέτο στα 93 ευρώ. So the new partner has huge advantages when he will start with premium. Έτσι, οι νέοι συνεργάτες έχουν αυτό το μοναδικό πλεονέκτημα, διάφορα πλεονεκτήματα και αυτόν όταν ξεκινάνε με αυτόν το πακέτο. But even you. Ακόμα και εσείς. Because when somebody starts with premium, he is more serious, he is more motivated, and he wants to have this money back, and he is starting to work more faster and more harder. Ακόμα και εσείς θα δείτε ότι αν κάποιος ξεκινήσει με αυτόν το πακέτο είναι πιο σοβαρός, πιο εστιασμένος, πιο στοχευμένος να πάρει γρήγορα αυτά τα λεφτά που έχει δώσει και επενδύσει για να ξεκινήσει αυτή την επιχείρηση. And there is an order form. We will work on it. So before we will see us on next Tuesday, I will have it ready. However, that we use it here with euro prices. Και υπάρχει μία φόρμα την οποία θα μπορείτε να δίνετε και να συμπληρώνουν. Δουλεύουμε ήδη πάνω σε αυτή για να γίνει όσο πιο βολική γίνεται. Μέχρι την επόμενη συνάντηση μας που είναι την Τρίτη στα γερμανικά θα είναι έτοιμη για να την προμηθευτείτε όλοι και να τη χρησιμοποιούμε. So you can fill it out together with your new partner. You don't have to send him home and hope that he will register someday. You have all the data and you can register him when you come home. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα μπορείτε να συμπληρώνετε τη φόρμα την ίδια ώρα με τον συνεργάτη σας. Δεν θα πρέπει να το στείλετε σπίτι, δίνοντας του το link και να ελπίζετε ότι κάποια στιγμή θα κάνει εγγραφή, αλλά θα έχετε εσείς
όλα τα στοιχεία και θα κάνετε κατευθείαν από μόνοι σας την εγγραφή. Another big advantage for you, it's not the reason to recommend it, but it's nice to have, is the product introduction bonus. Ακόμα ένα μεγάλο πλεονέκτημα για σας, δεν είναι το παν, αλλά υπάρχει και είναι σημαντικό, είναι η επιστροφή μπόνους από τη σύσταση που κάνετε για το πακέτο. I guess the business presentation is the same effort. Νομίζω ότι η παρουσίαση, η επιχειρηματική, είναι το ίδιο αποδοτική. The work and the time is exactly the same. Η εργασία και ο χρόνος είναι ακριβώς το ίδιο. But this little reward here, the PIP, is 12 times more higher from the premium pack than from the core pack. Αλλά η επιστροφή χρημάτων που δίνεται για αυτόν τον κόπο που κάνετε είναι πολύ περισσότερες φορές στο premium πακέτο παρά στο core pack. Σχεδόν 10 φορές περισσότερο, 11. 12. Imagine 385 euro immediately in your wallet just because you make one registration. Φανταστείτε, 385 ευρώ κατευθείαν στο πορτοφόλι σας, απλά γιατί κάνετε μια εγγραφή. So, how can you be qualified for the binary commission? Τώρα, πώς μπορείτε να λαμβάνετε μέρος στην προμήθεια που παίρνουμε από το binary, από το δέντρο μας, στους κύκλους. Let's start with the guy here in the middle. Ας ξεκινήσουμε με αυτόν το παιδί που είναι εδώ στο κέντρο. This is you. Αυτός είσαι εσύ. You need an active status. Χρειάζεσαι ενεργούς συνεργάτες. And that means you need at least 55 PV. Συγγνώμη, χρειάζεσαι να είσαι ενεργός σαν συνεργάτης ο ίδιος και χρειάζεσαι το λιγότερο να έχεις 55 PV στον κωδικό σου. And you need one on the left and one on the right, also with 55 PV. Και χρειάζεσαι να έχεις έναν αριστερά και έναν δεξιά, επίσης με 55 PV στον καθένα. From this time, you are qualified for the cycle bonus. Από αυτήν τη στιγμή λαμβάνεις μέρος για αυτόν το cycle bonus, τους κύκλους bonus. And whenever you have 660 BV in your power leg and 330 BV in your pay leg, you have one cycle and you get 48 euro. Και όταν έχεις 330 βαθμούς PV στο ένα σου πόδι και 660 βαθμούς στο άλλο πόδι, κάνεις αμέσως έναν κύκλο και απολαμβάνεις 48 ευρώ στον κωδικό σου. From this time where you have this qualification, από αυτήν τη στιγμή όταν έχεις αυτήν την πλεονέκτημα, you also benefit from the volume which is created from your upline. Επίσης, απολαμβάνεις τα PV τα οποία δημιουργούνται από τις κάτω γραμμές σου. That means it must be the minimum goal to have this minimum qualification that you don't waste all the PVs which are coming from your upline. Αυτό σημαίνει ότι οποιοσδήποτε από πάνω γραμμή, από σέναν και πάνω, βάλει οποιαδήποτε παραγγελία ή άτομο, θα πάει αμέσως κάτω-κάτω και θα το απολαύσεις και εσύ. Here in this overview, you see on the left side, εδώ θα δείτε αριστερά που γράφει ενεργός. Active status 55 PV. Ενεργός είναι με 55 βαθμούς. And the maximum commission you can earn in this status is 96 euro per week. Και η περισσότερη προμήθεια που μπορείτε να έχετε όταν είστε σε αυτόν το στάτους είναι 96 ευρώ την εβδομάδα.
That means the next goal is to become a manager. Ο επόμενος στόχος είναι να γίνετε manager. As a manager, the active status is 110 PV. Για να είσαι manager και να ισχύει το manager, πρέπει να έχεις τον προσωπικό σου λογαριασμό 110 PV. And the maximum commission increase here already to 1,440 euro per week. Και το commission σου, το maximum commission που μπορείς να πάρεις, αυξάνεται ήδη σε 1.400 ευρώ την εβδομάδα. Just to be clear. Απλώς για να είναι ξεκάθαρο. Wait a minute. We are talking about almost 6,000 euro in a month. Μιλούμε σχεδόν για 6.000 ευρώ το μήνα. In the position as a manager. Στην κλίμακα του manager. But this means this is a maximum payout you can earn as a manager. It don't mean that you get immediately this commission when you become a manager. Αυτόν όμως, για να είναι ξεκάθαρο, είναι το η maximum προμήθεια που μπορείτε να πάρετε σαν manager. Δεν σημαίνει ότι μόλις γίνετε manager θα πάρετε αυτόν το maximum 6.000 το μήνα. What I love, beside 100 million of other reasons in LIFEWAVE, τι μου αρέσει πάρα πολύ πίσω από χιλιάδες άλλους λόγους στη LIFEWAVE, the requirement of 110 PV, το ότι πρέπει να έχουμε 110 PV, is the same for the manager, είναι το ίδιο για το manager, and LIFEWAVE don't increase it for a director, for a senior director. Δεν το αυξάνει για τον director, για το senior director. And even in the highest position, as a senior presidential director, you just need 110 PV for your active status. Ακόμα και για το υψηλότερο επίπεδο του senior presidential director, χρειάζεστε 110 βαθμούς. And you know how my thinking is? Και ξέρετε πώς το μυαλό μου σκέφτεται? This is my way to see things positive and to motivate me. Αυτόν είναι η οδός για μένα για να μένω θετικός και να μένω χαρούμενος και εμπνευσμένος. Oh, look, I have already 110 PV in for my active status, the same like all the other senior presidential directors. Κοιτάξτε, έχω 110 βαθμούς στον κωδικό μου, το ίδιο με το Senior Presidential Director. And look, now 100% serious, and please listen very carefully. Και τώρα, παρακαλώ να είμαστε 100% σοβαροί και ακούστε με πάρα πολύ προσεκτικά. When you have this qualification, that you collect the points even from your upline. Όταν έχετε αυτόν το πλεονέκτημα, ότι θα αρπάξετε τους πόντους και από πάνω σας. And you don't have enough volume in your pay leg in order to cycle. Και δεν έχετε αρκετά PV στον κωδικό σας για να τα απολαύσετε. The volume which is not used for the cycle stays there till you have the next 330, the next 330, the next 330. Οι πόντοι μένουν, συγγνώμη, το εξήγησα λίγο λάθος. Όταν έχετε τους πόντους από τον από πάνω σας, αλλά δεν έχετε στο άλλο πόδι σας αρκετούς πόντους για να εξαργυρωθούν, οι πόντοι μένουν εκεί μέχρι να μαζέψετε τους 330, τους επόμενους 330 και τους επόμενους 330. Δεν μηδενίζονται ποτέ. But if you forgot to order in order to have this active status, αλλά αν ξεχάσετε να βάλετε τους 110 πόντους, all your points are blowing in the wind. όλοι οι πόντοι σας θα φύγουν στον αέρα. I had a webinar with our US upline.
Είχα σεμινάριο με τον από πάνω μου τον upline, την από πάνω γραμμή μου, with Javi and his wife Olga, τον Χάβη και την Όλγα. and they were talking about one guy who don't follow their recommendation. Μιλούμε για έναν παιδί το οποίο ποτέ δεν ακολουθεί τους κανόνες. And he was running out of the active status. Και ήταν ανενεργός από το active, από τους πόντους. Δεν είχε βάλει τα προσωπικά του ΠΒ. And 2.3 million points were deleted. Oh my God. Και 2,3 εκατομμύρια πόντι σβήστηκαν. Forever. There is no way goodwill or I'm a good boy or I was busy or whatever. No active status. Ciao, ciao, bambino. Για πάντα θα το έχετε στο μυαλό σας ότι αν δεν έχετε προσωπικούς πόντους, τσάου τσάου, όλα πάνε στον αέρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το θυμάστε. And you never know what happened. Και ποτέ δεν ξέρετε τι μπορεί να συμβεί. Stress, sickness, holiday, overtime. Το άγχος, διακοπές, να είμαστε λίγο άρρωστοι, να είμαστε λιώνει ο χρόνος, να είμαστε πολύ απασχολημένοι. Maybe even a little bit laziness. Καμιά φορά και λίγο να μελούμε. And you run out of your active status. Και μένετε έξω από το active αυτό, από το 110 πόντους, δεν τους βάζετε. The only reason, the only way you can avoid this is make an auto ship for X39. Ο μόνος τρόπος, η μόνη λύση για να είμαστε εξασφαλισμένοι και σίγουροι με αυτόν είναι η αυτόματη συνδρομή με ένα πακέτο X39. You need 55, one auto ship, 77 with X39. Χρειάζεστε 55 πόντους με μία παραγγελία. And when you become 55 πόντους στο πρώτο επίπεδο και όταν γίνεται manager. And when you become a manager, you make a second auto ship. Και όταν γίνετε manager, κάνετε και μια δεύτερη αυτόματη παραγγελία. And you are safe and nothing can ever happen to you. Διότι με ένα πακέτο X39 έχετε μόνο 77 πόντους. Αν κάνετε και δεύτερον auto ship, αυτόματη παραγγελία, θα είσαστε εξασφαλισμένοι και δεν θα χρειάζεται να ανησυχείτε για τίποτα. Don't take it easy. The risk to lose so much money here is definitely I don't want to even think about it. It is a disaster. And please make sure it will not happen. Μην το παίρνετε ελαφριά. Πραγματικά το ρίσκο να χάσετε πολλά λεφτά εδώ σε αυτήν την επιχείρηση είναι μεγάλο από ένα μικρό λάθος και παρακαλώ εξασφαλιστείτε από την αρχή γι' αυτό. Okay, so for any kind of question regarding products, this is it info.com. For any kind regarding the business, building, registration, whatever, this is it team.com. Για οποιασδήποτε απορίες υπάρχουν από τα άτομα σας και από εσάς, θα δώσετε το πρώτο website για τα προϊόντα, το thisisinfo.com, και για οποιασδήποτε απορίες που αφορούν το marketing, το πώς και τι παίρνω, τι δίνω, τι πρέπει, το thisisteam.com και τα έχετε όλα έτοιμα. Okay, wait a minute. So here is again the script from Steve Merritt, how he make contact to people to talk about LIFEWAVE and X39. Εδώ είναι ακριβώς το πώς ο Steve Merritt μας συμβουλεύει να προσεγγίζουμε τα άτομα για το X39.
I guess we don't go through it because it's really simple. I will copy it and maybe somebody can translate it that you have everything also in Greek. And please follow this simple script. Να μην πάμε τώρα να το αναλύσουμε, είναι πάρα πολύ απλό. Ή κάποιος να το φωτογραφίσει, ήδη το φωτογράφησα και εγώ, και να το στείλουμε μέσα στο group και παρακαλώ ακολουθήστε αυτούς τους απλούς κανόνες. Και όποιος θέλει μπορεί να το μεταφράσει. Όποιος θέλει, ναι. Just some keywords. Did you hear already about stem cells? Απλώς κάποια κλειδιά. Έχετε ήδη ακούσει για τα βλαστοκύτταρα. Important why, ... Τα σημαντικά, το γιατί και μπλα μπλα μπλα. From 30, only 50%, from 60, almost nothing. Από τα 30 δουλεύουν μόνο τα μισά, στα 60 μας σχεδόν δεν δουλεύει κανένα. But you can turn it over, you can reverse it. I will send you a website, look for it, and then let's talk in 2 days. Μπορούμε να το αντιστρέψουμε αυτό, να πάμε ενάντια στο χρόνο. Θα σας στείλω αυτό το website και παρακαλώ κοιτάξτε ακριβώς τι συμβαίνει εκεί. Uli? Okay, now I'm back. I don't know what happened here today. Very crazy. Anyhow, I hurry up. And then mention also that it's also a good opportunity to make money and that you would like to have also his opinion about this crazy opportunity. Και μετά απλώς πείτε το ότι υπάρχει η καταπληκτική ευκαιρία να δημιουργήσει τη δική του επιχείρηση για να βγάλει λεφτά και πείτε του παρακαλώ δείτε το και αυτό και χρειάζομαι την γνώμη σας να μου πείτε πώς νιώθετε γι' αυτό. And then invite him to our Wednesday meetings, if it is online or like next week when we meet somewhere. Come here, meet us, that you can see how we are doing, and then you can ask some more questions, and then we can see that you get as soon as possible your own patches. Και τότε καλέστε τον για το εβδομαδιαίο μας meeting της Τετάρτης, το οποίο θα είναι μέσω του ίντερνετ ή για παράδειγμα την ερχόμενη Τετάρτη που έχουμε μπει να συναντηθούμε στη Λευκοσία. Όποιοι θέλετε να μας ενημερώσετε για να πούμε πώς και πού και εκεί μπορούμε να πάρουμε και 9 άτομα για να κάνουμε πρώτα μια παρουσίαση μισή ώρα. So, and this is a qualification for manager. Και έτσι αυτό είναι το πώς μπορούμε να γίνουμε manager. That means you need at least 300 BV. Χρειαζόμαστε το λιγότερο 300 πόντους σύνολο. The easiest way is to have the advanced pack. Η πιο εύκολη οδός είναι να έχουμε ένα πακέτο advance. Because this pack gives immediately 300 BV, even for a new registration. Το οποίο αυτό πακέτο μας δίνει κατευθείαν 300 πόντους. And then you need 2 people on the left, 2 people on the right with at least 180 points. Και τότε χρειαζόμαστε 2 ανθρώπους αριστερά και 2 ανθρώπους δεξιά, οι οποίοι θα έχουν το λιγότερο 110 βαθμούς. Which is equal to the core pack. Το οποίο αντιστοιχεί στο core πακέτο. Even here a recommendation from Steve. Ακόμα και εδώ η συμβουλή του Steve. Don't look for this minimum 180 BV. Go also for your partner for 300. Μην κοιτάζετε για αυτόν το minimum τον BV και εδώ να μιλήσετε στους συνεργάτες σας για το 300 βαθμούς πακέτο, το advance. Because when they want to go to manager, επειδή όταν θα θέλουν να γίνουν manager, they need this 300 BV. Χρειάζονται αυτά τα 300 BV. And you remember speed, speed, speed. Και θυμάστε τη λέξη ταχύτητα, ταχύτητα, ταχύτητα. Hey, congratulations, you started with advanced pack, so you have already the half of the qualification. Now let's go for the rest. Συγχαρητήρια, έχεις ήδη το 50%
κάνει για να γίνεις manager, τα στους 300 βαθμούς, ας πάμε και να συνεχίσουμε με τα επόμενα. And as a manager, 2 sleeves subscription. Και σαν managers, 2 πακέτα, 2 sleeves. 2 packages, X39 as a subscription. 2 πακέτα X39 έχουμε σαν έξτρα, αν κατάλαβα σωστά. Because 2 times 77 is 154, but you just need 110. So the remaining amount in your weekly. Οπότε, για να γίνεις manager χρειάζεσαι το minimum 2 πακέτα X39, τα οποία έχουν 77 και 77 βαθμούς, 144. And then at least 1 sleeve subscription for your new partners that they have always their active status in case they start to register people. Και τότε χρειάζεστε το λιγότερο έναν πακέτο για τον νέο ενεργό σας συνεργάτη, ίσως το auto-ship, την αυτόματη παραγγελία για να συνεχίζει να μαζεύει τους πόντους. Okay. This is a very nice form. I can send it also in the group. You can print it out if you want. Αυτή είναι πολύ καλή φόρμα, την έχω ήδη στείλει στον group, μπορείτε να την τυπώσετε αν θέλετε. In the first part, you see what is required to become a manager. Στο πρώτο επίπεδο βλέπετε τι χρειάζεται για να γίνεις manager. And in the bottom, you have the explanation from the pro strategy. Και στο κάτω μέρος βλέπετε την επεξήγηση για τη pro στρατηγική. The P is for patch or call 5 or more people on a daily basis. Το P είναι το patch ή τηλεφωνήστε σε 5 ή περισσότερα άτομα ημερήσια. And when you will not be a manager, let's say during the 30 days, which is mentioned here in the top. Και όταν δεν γίνετε manager τις επόμενες 30 μέρες, όπως δείχνει εδώ στο πάνω μέρος. When one of your partner will complain, it's so slowly and it don't work. Όταν ένας από τους συνεργάτες σας δημιουργεί πρόβλημα, να είναι τόσο αργό και δεν δουλεύει. Simply ask a simple question. Ρωτήστε τον μία απλή ερώτηση. How many people did you call yesterday? Πόσα άτομα τηλεφώνησες χθες? How many people did you call the day before yesterday? Σε πόσα άτομα τηλεφώνησες προχθές? Yeah, you see, what do you expect? You think that comes automatically? 5 people or more per day. If you don't do it, sorry, it will not work. Αυτός θα λέει και εμείς κατευθείαν θα του πούμε τι γράφει εδώ, 5 άτομα την ημέρα, αν δεν το κάνεις φυσικά και δεν θα συμβεί. When the people are interested, yeah. Sorry, Ulimo, and also if Steve and Gina Merritt, who are already the top earners, are still calling 5 people a day, we should be doing the same. Yeah, sure. You know? Yeah, but they are not only calling, they have... Yeah. Αν ο Steve and Gina μιλούν σε 5 άτομα κάθε μέρα και ήδη είναι top, που παίρνουν τα περισσότερα λεφτά από όλους στην εταιρεία και το συνεχίζουν και το κάνουν, γιατί εμείς δεν το κάνουμε? Okay. The next thing is, just calling is not enough because people are lazy. You have to follow up. You have to follow up. Make a list. I call today these 5 people. In 2 days, you have to call them. Hey, I sent you the link from the website. Had you already time to watch for it? Without the follow-up, even there, you will cut your success to a very small percentage. Το επόμενο βήμα δεν είναι αρκετό απλά να πάρουμε έναν τηλέφωνο τα άτομα μας. Μετά από 2 μέρες, αφού γράψουμε ποιους τηλεφωνήσαμε κάθε μέρα, κάνουμε το follow-up, δηλαδή παίρνουμε, σου έστειλα το website, βρήκες χρόνο, το είδες, τι έγινε, γιατί πιστέψτε με, αν απλά τηλεφωνήσουμε, τα άτομα είναι τόσο αμελείς που ίσως το πιο πιθανό να μην μας λάβουν και υπόψη. And look, you don't have to make the presentation by yourself. Just invite them for our next meeting, next Wednesday. It's always about how many people do you invite for next Wednesday.
Και πιστέψτε με, δεν χρειάζεται καν να κάνετε από μόνοι σας την παρουσίαση. Απλώς όταν σας πούν OK, καλέστε τους για το επόμενο meeting της επόμενης Τετάρτης. Τόσο απλό, απλά καλέστε τους. Make this for at least 30 days and you will see which magic happens. Και παρακαλώ, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι μαγικό μπορεί να συμβεί με όλα αυτά. And under this duplicate this pattern for 30 days is when will you become a manager? Write down a date. Commit yourself. You don't have to show it anybody, but do it for yourself. Do it for yourself. Is it 30 days or less or more? It's up to you, but make this written commitment. Και το επόμενο που πρέπει να κάνετε, γράψετε κάτω την ημερομηνία που εσείς πραγματικά θέλετε να γίνετε manager. Δεν χρειάζεται να το δείξετε σε οποιονδήποτε, να το πείτε. Κάντε το για σένα, για σας, γιατί έτσι θα δεσμευτείτε στον εαυτό σας και αυτόν θα σας δίνει το κίνητρο για να κάνετε όλα τα παραπάνω. And here just to make like a desert a little bit that you see it's not a big deal also to become a director. Εδώ απλώς να προχωρήσουμε λίγο περισσότερο, απλώς θέλω να σας δείξω ότι δεν είναι κάτι πολύ πιο δύσκολο για να γίνεις και director. The first part until the blue line here on the right side is the same like before when you was a manager. Το πρώτο μέρος θα δείτε ότι είναι ακριβώς το ίδιο μέχρι εκεί στην μπλε γραμμούλα, όπως να είσαι manager. Now you know how it works to become a manager. Τώρα ξέρετε πώς γίνεσαι manager, πώς δουλεύεις για να γίνεις manager. And you make one manager on the left side and one manager on the right side. Και απλά κάνεις ένα manager στην αριστερή πλευρά και ένα manager στη δεξιά πλευρά. And you are director. Και είσαι director. And all the other details stay the same. 300 points or a two-sleeve subscription for your partners, 180 points or one-sleeve subscription. Everything is the same. Just additionally, these two managers, one on the left, one on the right. Και όλα τα άλλα στο κάτω μέρος είναι ακριβώς τα ίδια. Ακριβώς τα ίδια. Απλώς πρέπει να δημιουργήσετε ένα manager στην αριστερή πλευρά και ένα manager στην δεξιά πλευρά. Okay, now a little video and then we are almost on the end. Και τώρα θα σας δείξω ένα μικρό βίντεο και φτάνουμε σχεδόν στο τέλος. This Is It team continues to break records. We're ready to position you and your team for success in 2025. The leaders of the fastest growing team in LifeWave are obsessed with one thing, your success. Announcing the biggest This Is It team virtual convention ever. Rise Up. This Is It. Streaming live January 10th and 11th, 2025. Straight from the legendary Warray Studios in Las Vegas. Learn how to crush your LifeWave business from our visionary leaders, Steve and Gina Merritt, LifeWave founder and CEO, David Schmidt, President Meredith Burkage, your This Is It team elite presidential directors, and much more. The momentum starts now. This Is It team is doing it again. Our goal is to make 2025 your best year ever by getting you out of the blocks fast in the new year. Register today at thisisitconvention.com. So, as I said, it is a virtual online convention on the 10th and on the 11th of January. What I would like to ask you is the following. Εδώ, όπως είδατε, όσοι καταλάβατε, θα γίνει ένα μεγάλο συνέδριο μέσω του ίντερνετ με τη μεγαλύτερη ομάδα, τον Steve και την Gina, τον ιδιοκτήτη και την πρόεδρο της εταιρείας, τις 10 και τις 11 Ιανουαρίου, και τι θέλει ο Ούλη να μας παρακαλέσει είναι να λάβουμε μέρος σε αυτό. Just save the date. Απλώς παρακαλώ φυλάξτε τη μέρα. You don't need a ticket. Δεν χρειάζεστε ticket να πληρώσετε. Our upline Chris
will stream it for us again so that we can join this event 2 days absolutely for free. Ο σπόνσορας μας, ο Chris, για ακόμα μια φορά θα κανονίσει το δωμάτιο για μας για να μπορέσουμε να μπούμε και να δούμε δωρεάν αυτόν το event. So that was everything to become a director or because to start as a manager. Αυτά ήταν όλα όσα είχα να σας πω για να γίνετε μέχρι τη βαθμίδα του director. Το πρώτο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι να γίνετε manager. I will stop the recording now.